αξίζει να το δεις. Με την Τατιάνα Στεφανίδου. Καλώς ορίσατε, να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, θέλω πριν σας πω το θέμα της εκπομπής να ξεκινήσω από τα ευχάριστα, διότι θα έχουμε ένα πολύ ωραίο δώρο για το κοινό στο τέλος της εκπομπής. Θα γίνει μια κλήρωση. Σε ποιον αρέσουν τα σπα? Σε ποιον αρέσουν τα σπα για να ακούσω? Σε όλους αρέσουν τα σπα. Έχουμε ωραίες δωροεπιταγές, αρκετές, στα θέρμες σπα που υπάρχουν σε πολλά μέρη της Αττικής και όχι μόνο. Και θα πάτε εκεί δωρεάν να κάνετε τα σπα σας, τα μασάζ σας, τα αυτά, τις κούρες σας, τα διάφορά σας. Λοιπόν, ωραίες και πλούσιες δωροεπιταγές από τα θέρμες σπα και θα γίνει κλήρωση στο τέλος της εκπομπής. Καλή εβδομάδα να πούμε στο κοινό που μας παρακολουθεί από το σπίτι. Να είστε... Και έχουμε και δώρα για το κοινό. Πολλοί από εσάς θα πάνε και θα κάνουν σπα το Σαββατοκυριακό. Θέρμες σπα! Τα καλύτερα σπα της Ελλάδος! Καλή επιτυχία! Καλό Σαββατοκύριακο! Καλή διασκέδαση!